Γνωρίζατε ότι μπορείτε να διεξάγετε νόμιμο εμπόριο διαμέσου της πράσινης γραμμής στην Κύπρο? Παράγετε τοπικά τα προϊόντα σας στο νησί? Ενδιαφέρεστε να πουλήσετε προϊόντα τοπικής παραγωγής διαμέσου της πράσινης γραμμής? Τότε μπορεί να πληρείτε τις προϋποθέσεις για τη διεξαγωγή εμπορίου διαμέσου της πράσινης γραμμής. Σύμφωνα με τον κανονισμό της Ευρωπαϊκής Ένωσης για την Πράσινη Γραμμή, οι περισσότερες υπηρεσίες και προϊόντα τοπικής παραγωγής, με εξαίρεση τα προϊόντα ζωικής προέλευσης, είναι επιλέξιμα για το εμπόριο διαμέσου της πράσινης γραμμής. Το μόνο που χρειάζεστε είναι έναν παραγωγό, έναν πολιτή και έναν αγοραστή. Να ένα παράδειγμα σχετικό με τα βιομηχανικά προϊόντα. Η εταιρεία Best Share του Χασάν κατασκευάζει μεταλλικές καρέκλες. Η εταιρεία Sit With Us της Στέλλας αποφάσισε πως αυτές οι καρέκλες θα τέριαζαν πολύ με τη συλλογή επίπλων της εταιρείας της. Ο Χασάν έλαβε την παραγγελία από τη Στέλλα και επικοινώνησε με το τουρκοκυπριακό εμπορικό επιμελητήριο για τη σχετική επιθεώρηση. Μετά την λήψη έγκρισης από το επιμελητήριο, ο Χασάν κατασκεύασε αυτή τη σειρά καρεκλών για τη Στέλλα. Στη συνέχεια, ο Χασάν επισκέπτεται το τουρκοκυπριακό εμπορικό επιμελητήριο για να λάβει το συνοδευτικό έγγραφο που επιβεβαιώνει ότι έχουν ελεγχθεί οι εγκαταστάσεις της εταιρείας του Χασάν και ότι το προϊόν κατασκευάζεται τοπικά. Έπειτα, παρουσιάζει το τιμολόγιο της εταιρείας του και ετοιμάζει τα υπόλοιπα σχετικά έγγραφα. Η εταιρεία του διέρχεται από ένα σημείο ελεγχόμενης διέλευσης και εκεί παρουσιάζει το τιμολόγιο, το συνοδευτικό έγγραφο και τα άλλα σχετικά έγγραφα για σκοπούς ελέγχου. Δεδομένου ότι τα προϊόντα του πληρούν τις προϋποθέσεις, οι καρέκλες φτάνουν στα γραφεία του Sit With Us και τώρα βρίσκονται στον εκθεσιακό χώρο, τραβώντας την προσοχή των πελατών. Από υλικά οικοδομής μέχρι λαχανικά, υπάρχει μια μεγάλη γκάμα προϊόντων που μπορούν να εμπορεύονται διαμέσου της πράσινης γραμμής. Είναι φυσικά ευθύνη των οικονομικών φορέων να πληρούν πάντα τα απαιτούμενα πρότυπα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Το 2023 διακινήθηκαν αγαθά αξίας περίπου 16 εκατομμυρίων ευρώ μέσω της πράσινης γραμμής. Φυσικά, υπάρχει μια μεγάλη δυναμική που παραμένει ανεκμετάλλευτη. Και το εμπόριο της πράσινης γραμμής δεν χρειάζεται να περιορίζεται στις τοπικές αγορές. Ο κανονισμός της πράσινης γραμμής επιτρέπει τα αγαθά που διακινούνται διαμέσου της πράσινης γραμμής να εξάγονται εκτός Κύπρου, συμπεριλαμβανομένων και άλλων χωρών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Εάν παράγετε τοπικά προϊόντα ή ενδιαφέρεστε να εμπορευτείτε προϊόντα τοπικής παραγωγής διαμέσου της πράσινης γραμμής, επικοινωνήστε με το EU One Stop Shop για να διευθετήσετε ένα ραντεβού από κοντά για μια δωρεάν συμβουλευτική συνάντηση.